Κυρία Κωνσταντοπούλου, το τελευταίο διάστημα έχετε χρησιμοποιήσει βαρύτατους χαρακτηρισμούς κατά του Αλέξη Τσίπρα. Τον έχετε παραλληλήσει με τον δικτάτορα Παπαδόπουλο. Έχετε μιλήσει για εσχάτη προδοσία, για έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Βαρύτατοι χαρακτηρισμοί για έναν άνθρωπο που εκτός από τους κοινούς αγώνες σας συνέδεε και προσωπική φιλία. Κυρία Σαράφογλου, καταρχάς ελπίζω το γεγονός ότι με έχετε σε άλλο χώρο να μην σηματοδοτεί ότι υπάρχει κάποιος φόβος εκεί στους συμμετέχοντες στο δελτίο. Είναι καθαρά τεχνικής φύσεως οι λόγοι. Άλλωστε μπορώ να πω και κάτι, αν μου επιτρέπετε. Φόβος να υπάρχει γιατί εδώ σας καλέσαμε για να συζητήσουμε απόψε. Χαίρομαι. Δεν θέλω να πάρει διαστάσεις αντιπαράθεσης ή μονομαχίας η απόψινή συζήτηση. Δεν έχει κανένα απολύτως νόημα. Όχι, αρκεί να λέμε την αλήθεια και να μην λέμε παραμύθια στον ελληνικό λαό από αυτά που συνήθως ακούει από το δελτίο σας. Κυρία Κωνσταντοπούλου, παραμύθια δεν ακούει από το δελτίο μας. Ξέρετε πολύ καλά ότι κάθε φορά που εδώ καλούνται πολιτικοί, ρωτούνται για όλα, δεν κρύβουμε τίποτα, δεν λέμε καθόλου παραμύθια. Εμείς περιμένουμε να ακούσουμε τι έχετε να πείτε εσείς. Θα είμαι στη διάθεσή σας να σας απαντήσω για όλα, αλλά τα παραμύθια τα έχουν δει οι πολίτες και από τις ομολογίες του κυρίου Πρετεντέρη. Κύριε Πρετεντέρη, ακούσατε για παραμύθια και βλέπω ότι μη βιαστήκατε. Δεν θυμάμαι το δελτίο μας να είπε ότι θα πάρει 10% μισθό η συνταξιούχη, στην σύνταξη. Θυμάται όλος ο κόσμος εσάς, κύριε Πρετεντέρη, να διαβεβαιώνετε ότι το χρέος είναι βιώσιμο και εν συνεχεία να ομολογείτε ότι λέγατε ψέματα στους πολίτες για να εξυπηρετήσετε την κυβέρνηση. Λοιπόν, δεν θέλω να πάρει διαστάσεις μονομαγίας η απόψινή συζήτηση. Εδώ είμαστε μία εβδομάδα πριν από τις εκλογές, Νίκο, και νομίζω ότι ο κόσμος θέλει να ακούσει, κυρία Κωνσταντοπούλου, τι εκπροσωπείτε, τι πρεσβεύετε για να αποφασίσει εάν θα ψηφίσει τη λαϊκή ενότητα και εσάς. Λοιπόν, πολύ ωραία. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε αν εσείς. Αφήστε με να διατυπώσω το ερώτημά μου. Θα έχετε άπλωτο χρόνο, πιστέψτε με, να τοποθετηθείτε. Και δεν με αφήνετε αυτή τη στιγμή να διατυπώσω μία φράση. Ήθελα να ρωτήσω αν παρά την οξύτητα των εκφράσεών σας για τον Αλέξη Τσίπρα, κατά βάθος υπάρχει ένα παράπονο, αν νιώθετε προδομένοι δηλαδή. Κυρία Σαράφογλου, αφού ολοκληρώσω αυτό που έλεγα προηγουμένως, ότι δηλαδή ο ελληνικός λαός θυμάται και τον κύριο Πρετεντέρη να τον κοροϊδεύει λέγοντάς του ότι το χρέος είναι βιώσιμο το 2010-2011. Κύριε Κωνσταντοπούλου, λέτε ψέματα. Κύριε Κωνσταντοπούλου, λέτε ψέματα. Στα ψέματα είστε ειδικοί και σε αυτό το δελτίο ειδικά είστε ειδικοί στην προπαγάνδα. Εσείς διαβεβαιώσατε ότι θα σκίσετε το μνημόνιο. Εσείς έχετε γράψει και βιβλίο. Το σκίσατε το μνημόνιο, διαβάστε. Κύριε Πρετεντέρη, εγώ ήμουν συνεπής σε ό,τι είπα. Διαβάστε να μάθετε και 5 πράγματα. Δεν θα σας δώσω και πνευματικά δικαιώματα. Το σκίσατε το μνημόνιο. Τώρα μιλούσα με ένα άρθρο στην και ένα νόμο το καταργήσατε. Κύριε Πρετεντέρη, εγώ έχω υπάρξει απολύτως συνεπής και όλοι οι βουλευτές της Λαϊκής Ενότητας έχουν υπάρξει απολύτως συνεπείς σε όλα όσα είπαμε προεκλογικά. Όσο δεν με ρωτάτε για το τι έκανα, ξέρετε πολύ καλά ότι ίδρυσα την Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους που τόσο σας ενόχλησε και τόσο τη συκοφαντήσατε, ακριβώς διότι κατέληξε, βεβαίως, εκτός αν γράφουν άλλοι τα άρθρα σας για εσάς και δεν ξέρετε τι υπογράφετε. Γιατί κάποια στιγμή και άρθρα δικά σας δημοσιεύονταν στην Κύπρο με άλλο όνομα. Ή δεν το ξέρετε. Αλλά δεν φταίω εγώ γι' αυτό. Λοιπόν, κύριε Πρετεντέρη, γνωρίζετε πολύ καλά ότι ιδρύθηκε η Επιτροπή Αλήθειας Δημοσίου Χρέους που τη συκοφαντήσατε. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτή η Επιτροπή έχει δημιουργήσει εργαλεία για τον ελληνικό λαό για την αποκήρυξη και διαγραφή του χρέους, κάτι που δεν θέλετε. Γι' αυτό και μιλάγατε για βιωσιμότητα του χρέους. Και ο κύριος Μάρτας, υπουργός της κυβέρνησης που υποστηρίζατε, είπε ότι ήταν άνευ σημασίας η Επιτροπή. Ότι δημιουργήθηκε η και ο υπουργός Επιτροπή της κυβέρνησης, την οποία υποστηρίζατε. Γιατί ο υπουργός της κυβέρνησης, την οποία υποστηρίζατε. Κύριε είναι σαφές ότι μας κάνετε αντιπολίτευση, αλλά συγκρατηθείτε λίγο, μπείτε στο ρόλο του δημοσιογράφου. Δεν είστε κυβέρνηση για να κάνω αντιπολίτευση. Σε αυτά που με ρωτάτε, προκειμένου να ενημερωθούν οι πολίτες. Εγώ εξάλλου δεν συνηθίζω να έρχομαι στο δελτίο σας, οπότε μην δείχνετε τόσο πανικό. Δεν είστε κυβέρνηση για να σας κάνω αντιπολίτευση. Είστε μία βουλευτή. Κάνετε αντιπολίτευση εκεί όπου θεωρείτε ότι υπάρχουν φωνές από τις οποίες η μηντιακή προπαγάνδα κινδυνεύει. Κυρία Κωνσταντοπούλου, και για την κυρία Σαράφογλου θα περίμενα να έχει υπάρξει μία αυτοκριτική, ας πούμε, για το φοβερό παραμύθι που εξτομίσατε. Σε μένα μιλάτε. Ναι.
ότι οι περισσότερες κοινωνικές δυνάμεις είναι υπέρ του ναι. Κυρία Κωνσταντοπούλου, επειδή δεν το συνηθίζετε, αφήστε με να μιλήσω. Επειδή αυτή τη στιγμή μου απευθύνεστε προσωπικά. Του ελληνικού ακούστε με, κυρία Κωνσταντοπούλου. Με ηχηρό τρόπο πρώτον, δεν εξέφρασα προσωπική άποψη. Και επειδή ποιανού την άποψη εκφέρατε? Οφείλω να σας πληροφορήσω λοιπόν, γιατί δεν σας έχουν ενημερώσει κανονικά, κυρία Κωνσταντοπούλου, ότι ο κύριος Γρηγοριάδης ενοχλήθηκε επειδή στο δελτίο μας είχαμε φιλοξενήσει εκπροσώπους αγροτών, εκπαιδευτικών, μηχανικών, δικηγόρων και όλοι είχαν τοποθετηθεί υπέρ του ναι. Όλος τυχαίως οι εκπρόσωποι, δηλαδή τους οποίους προσκαλούσατε, ο κύριος Γρηγοριάδης του υπέρ του όχι, του δόθηκε βήμα. Αφήστε με να σας απαντήσω. Όλος τυχαίως εκπροσωπούσαν τη μειοψηφία, την οποία εκπροσωπεί και η ολιγαρχία, η οποία ανέμεται στο τηλεοπτικό σήμα. Σας υπενθυμίζω λοιπόν, γιατί μάλλον το έχετε ξεχάσει, ότι ο κύριος Γρηγοριάδης εδώ πέρα ήταν καλεσμένος για να τοποθετηθεί υπέρ του όχι. Επειδή προφανώς στερεί το επιχειρημάτων, άρχισε να εκτοξεύει κατηγορίες. Εμείς τον καλέσαμε εδώ να αναπτύξει τα επιχειρήματά του υπέρ του όχι και εκείνος άρχισε να αποκαλεί εμένα Χούντα και το κανάλι στο οποίο εργάζομαι, στο κανάλι από το οποίο συντιζόταν 15 χρόνια, κυρία Κωνσταντοπούλου, και τότε δεν το αποκαλούσε καθόλου Χούντα. Λοιπόν, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Καταρχάς, τους εργαζόμενους. Και νομίζω ότι δεν ενδιαφέρει τον κόσμο αυτή τη στιγμή, μία εβδομάδα πριν από τις εκλογές, να πετάτε λάσπη στον ανεμιστήρα και αποσπασματικά να χρησιμοποιείτε φράσεις σαν. Η λάσπη καταρχάς είναι δική σας ειδικότητα. Κυρία Κωνσταντοπούλου, με συγχωρείς για να κάνω μια παρέμβαση. Με συγχωρείς, Νίκο, όχι να ολοκληρώσει. Κυρία Κωνσταντοπούλου, εσείς δεν στερείστε επιχειρημάτων. Δεν είστε σαν τον κύριο Γρηγοριάδη. Περιμένουμε λοιπόν να ακούσουμε τα δικά σας επιχειρήματα και όχι να χρησιμοποιείτε αποσπασματικά φράσεις προκειμένου να ρίξετε λάσπη στον ανεμιστήρα. Νομίζω δε ότι το 62% του ελληνικού λαού. Κύριε Βαγγελάτο, μισό λεπτό, να διατυπώσω μια φράση. Επειδή έχουμε κάνει πολλές συνεντεύξεις μαζί. Γιατί έχετε τέτοιο πανικό? Ξέρω ότι έχουμε να πούμε ενδιαφέροντα πράγματα. Ναι, αλλά μην πανικοβάλλεστε κάθε φορά που ανοίγω το στόμα μου. Να ολοκληρώσω μια φράση, γιατί είστε τρεις, είστε και σε διαφορετικό χώρο. Εγώ προσπαθώ να σας ακούσω για να σας απαντήσω. Είμαι σίγουρη. Εν πάση περιπτώσει. Εδώ μας αποδίδετε πράγματα που δεν έχουμε πει. Επειδή αποσπασματικά να παρήχθησαν έτσι. Με συγχωρείτε πάρα πολύ. Ας κάνουμε μια πολιτική κουβέντα με τις ενστάσεις σας και είναι απολύτως λογικό, αν έχετε τέτοιες, να τις καταθέσετε. Ας συζητήσουμε πολιτικά. Θα πρότεινα. Μακάρι να συζητήσουμε πολιτικά. Έχω να δω πολιτική συζήτηση. Προσωπικές αντεκκλήσεις να τις αφήσουμε στην άκρη. Ο καθένας μας από εμάς εδώ βάζει ερωτήματα και εσείς λέτε αυτό που θέλετε. Είναι μια ζωντανή κουβέντα. Είμαστε όλοι εδώ, δημοσιογράφοι. Μπορεί να έχετε διαφωνίες. Όχι, εντάξει, ακούστε. Αλλά πάμε να το κάνουμε πιο. Για τον κύριο Πρετεντέρη, θα μου επιτρέψετε να μην αποδέχομαι το χαρακτηρισμό δημοσιογράφος. Ο κύριος Πρετεντέρης είναι υπάλληλος και έχει αποδείξει ότι είναι άξιος υπάλληλος στο αφεντικό. Κύριε Κωνσταντοπούλου, εμείς σας καλέσαμε για να ακούσουμε εδώ τα επιχειρήματά σας και όχι για να μας εκτοξεύετε. Μαρία, μπορώ να μιλήσω? Νόμιζα ότι με καλέσατε για να μου απευθύνετε την πρώτη ερώτηση που διατυπώσατε και η οποία περιέχει 15 ψέματα. Η πρώτη σας ερώτηση, κυρία Σαράφογλου, είναι κάποιος δημοσιογράφος ή όχι, κυρία Κωνσταντοπούλου? Η πρώτη μου ερώτηση περιείχε 15 ψέματα. Μαρία, σε παρακαλώ. 15 ψέματα. Σε αυτόν τον τόπο ακόμα, το ποιος είναι δημοσιογράφος ή όχι, δεν αποφαίνεται μία πολιτικός. Ευτυχώς. Ευτυχώς. Και ευτυχώς δεν αποφαίνεται και ο ίδιος ο αυτοαποκαλούμενος δημοσιογράφος. Ευτυχώς η ελληνική κοινωνία έχει αντλήσει τα συμπεράσματά της. Για εσάς, για τον βίο και την πολιτεία σας και για αυτά τα οποία υπηρετείτε. Στη δημοκρατία που έχουμε, κύριε Κωνσταντοπούλου, ο καθένας δημιουργείται, να δημιουργεί τις εντυπώσεις που θέλει, δικαιούται να δημιουργεί εντυπώσεις και να κρίνεται από το κοινό. Φυσικά. Από τους πολίτες. Φυσικά. Επειδή εδώ εκπροσωπείτε μόνο τον εαυτό σας, από ό,τι ξέρω, δεν είστε η φωνή του λαού. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Με καλέσατε ως εκπροσωπούσα τον εαυτό μου. Ως υποψηφία βουλευτή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όσα είπατε. Θέλω να ακούσω τις απόψεις σας. Η άποψη σας για μένα μου είναι δευτερεύουσα. Θέλετε να ακούσετε τις απόψεις μου, αλλά η άποψή μου σας είναι δευτερεύουσα. Ακούστε, κύριε Πρετεντέρη, επειδή από τα μέσα ιδιοκτησίας του κυρίου Ψιχάρη και του κυρίου Μπόμπολα έχουμε διαβάσει τις δικές σας τοποθετήσεις, οι οποίες δεν είναι δημοσιογραφικές, είναι προς την κατεύθυνση της παραπληροφόρησης του ελληνικού λαού, της κατατρομοκράτησης του ελληνικού λαού και της εξαπάτησης του ελληνικού λαού. Και επειδή εσείς προσωπικά έχετε ευθύνη, θα σας πω και για τις εκλογές. Πέστε μας λοιπόν για αυτές, αφήστε τα υπόλοιπα. Εσείς προσωπικά έχετε ευθύνη για την εξαπάτηση του ελληνικού λαού, γιατί λέγατε
είπατε ότι το χρέος είναι βιώσιμο, ακριβώς στο χρόνο κατά τον οποίο και οι δανειστές γνώριζαν ότι το χρέος δεν είναι βιώσιμο, εσείς αναλάβατε αυτή την προπαγάνδα, αναλάβατε να φορτώσετε στον ελληνικό λαό σε συνεργασία με εκείνους οι οποίοι απεργάστηκαν τα μνημόνια. Ένα χρέος που δεν δημιούργησε ο ίδιος. Είναι ωραία πράγματα της προσωπικής επινόησης. Γιατί θα τα λύσουμε τις προσωπικές επινόησεις. Γιατί διακόπτετε? Θέλετε να μιλήσουμε για τις εκλογές, κύριε Κωνσταντοπούλου? Αλλιώς θα μου κλείσετε το μικρόφωνο. Καθόλου. Πολύ ωραία. Σας φέραμε τις εκλογές. Αν δεν σας ενδιαφέρουν οι εκλογές, κλείσουμε το μικρόφωνο. Να κάνω μία προσπάθεια ακόμα. Προσπαθώ, κυρία Σαράφογλου, να ολοκληρώσω μία φράση εν μέσω διακοπών. Να μου επιτρέψετε μία κουβέντα. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι έχετε κάποια πράγματα. Απ' την άλλη, σκεφτείτε ένα. Κύριε Ευαγγελάτε, να πω μια κουβέντα. Αν θέλετε, να πείτε μια κουβέντα. Να την ολοκληρώσω. Η ερώτηση την οποία μου έκανε η κυρία Σαράφογλου περιείχε 10 ψέματα. Να πω μια κουβέντα. 10 ψέματα αναφέρονται. Μαρία, σε παρακαλώ. Σε σένα δεν είπε για τον Παπαδόπουλο. Μια κουβέντα. Στη συνέντευξη την οποία μου έχετε πάρει εσείς γνωρίζετε πολύ καλά ότι αυτές οι φράσεις που δημοσιεύονται δεν είναι αυτές που έχω πει. Άρα είναι ευθύνη σας το γεγονός ότι από την Παρασκευή μέχρι σήμερα άλλα πράγματα δημοσιεύονται και άλλα πράγματα έχω πει. Η ευθύνη μου αφορά την δική μου, τα δικά μου λόγια. Αλλά όταν γίνεται μία ερώτηση η οποία περιέχει παραποιημένη την τοποθέτηση ενός προσώπου, και η τοποθέτηση είναι σε μία συνέντευξη που μου έχετε πάρει εσείς. Άρα γνωρίζετε ότι είναι παραποιημένη η τοποθέτηση. Και επιτρέπετε η συνέντευξη αυτή να ξεκινάει με παραποιημένη τοποθέτηση. Να σας πω κάτι. Και εσείς παρακαλώ. Λοιπόν, ακούστε δύο πράγματα που θέλω να πω. Πρώτα απ' όλα. Να ακούσουμε. Άλλωστε, εδώ έχω έρθει. Τώρα θα μου αφήσετε όμως να μιλήσω, γιατί έχει ένα νόημα να κάνουμε ένα διάλογο. Είστε εδώ προσκεκλημένοι του τηλεοπτικού σταθμού, ζωντανά, ακριβώς για να πείτε ό,τι θέλετε, να ερωτήσουμε και εσείς να απαντήσετε. Αυτό λοιπόν είναι το ένα και αυτό δείχνει πρόθεση. Έχετε ενστάσεις, τις καταθέτετε. Δημόσιος είναι ο διάλογος. Καλά κάνετε να τα συζητήσουμε όλα. Το άλλο που θέλω να σας πω, που ήθελα από πριν και μετά θα έρθω και στη συνέντευξή σας, όντως μάλλον να πω αυτό, μιλώντας στα παραπολιτικά, την προηγούμενη Παρασκευή είπατε ότι υπάρχουν μέθοδοι που θυμίζουν. Επιλέξτε, θυμάμαι τη φράση σας, και έτσι ήταν διατυπωμένη. Όχι, δεν είπα αυτό, θα σας πω ακριβώς τι είπα. Να το διαβάσετε, το νόημα νομίζω το αποδίδω. Ένα ακόμα τελευταίο. Ως άλλος προκλήθηκε από την παραποίηση. Ένα ακόμα τελευταίο, κυρία Κωνσταντοπούλου, για να κάνουμε την κουβέντα πιο πολιτική και να ξεφύγουμε από την προσωπική αντιπαράθεση. Επιτρέψτε μου. Αυτό το οποίο είπατε για το χρέος, θέλω να σας πω, και νομίζω ότι εκεί έχει νόημα να συζητήσουμε, ότι είναι κάτι που η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και των ΑΝΕΛ το υπέγραψε. Δηλαδή, στο τρίτο μνημόνιο υπάρχει η αναγνώριση του χρέους της χώρας και η αποδοχή του, όχι από δημοσιογράφους, κανάλια, sites, ραδιόφωνα, ό,τι θέλετε. Γιατί αυτά, ό,τι και αν πούν, ακούστε με λίγο, ό,τι και αν πούν, είναι ευθύνη τους και φέρουν το βάρος της απόδειξης των λεγόμενων τους. Όταν όμως ένας πρωθυπουργός εκλεγμένος νομίμως υπογράφει, τότε το βάρος το φέρει η χώρα. Αυτό όλο λοιπόν για το χρέος που λέτε, που είναι η άποψή σας, που το παλέψατε, κυρία Κωνσταντοπούλου, σας το αναγνωρίζουμε όλοι. Είναι έτσι. Αυτό όμως πήγε η κυβέρνηση, στην οποία ήσασταν μέλος όχι της κυβέρνησης, στο κόμμα που τη στήριζε, εννοώ, μέχρι πριν λίγο καιρό, και το υπέγραψε. Να συζητήσουμε λοιπόν γιατί έγινε αυτό, ενώ εσείς εκείνη την περίοδο στη Βουλή είχατε την Επιτροπή. Δώστε μας μια απάντηση σε αυτό. Πρώτον, να ξεκινήσω από τη φράση σας ότι είμαι προσκεκλημένη του τηλεοπτικού σταθμού.